Δείτε πώς είναι. Δηλαδή τα χόρτα φαίνονται πολύ πιο έντονα από όλα τα υπόλοιπα υλικά. Και πάμε να το δοκιμάσω τώρα. Τι αεροπλάνο μου λέτε, τι πύραυλο μου λέτε τώρα. Κορίτσι ο Μπάρκουλης. Απίστευτα νόστιμη, εύγευστη. Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα, τη Starlet τη Λίζα δεν βγάζει, όχι μύτη, ούτε το αυτάκι της δεν βγάζει κάτω από τα σκεπάσματα. Starlet τη Λίζα, Diva, Πελοπίδας, το κοτέτς του και τον οπερατέρ. Καλώς ήρθατε πάλι στη κουζίνα μας. Χαιρετώ τους καινούριους φίλους και τους παλιούς φυσικά. Και τι θα φτιάξουμε σήμερα? Λοιπόν, σήμερα σας έχω μία συνταγή η οποία είναι καθαρά δική μου. Λοιπόν, είναι οι μαραθοκεφτέδες, αλλά δεν είναι ακριβώς μαραθοκεφτέδες, είναι χορτοκεφτέδες. Γιατί θα χρησιμοποιήσουμε διάφορα χόρτα. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τα υλικά. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή χορτοκεφτέδες, μαραθοκεφτέδες, θα χρειαστούμε ένα μεγάλο ματσάκι μάραθο, ένα ματσάκι μυρόνια, ένα ματσάκι καυκαλίθρες και ένα ματσάκι πράσινο κρεμμυδάκι. Αυτά είναι τα χόρτα μας. Επίσης θα χρειαστούμε 4 αυγά, 200 γραμμάρια φέτα ή λευκό τυρί, 6 κουταλιές της σούπας αλεύρι που φουσκώνει, λάδι για τηγάνισμα και αλάτι. Αυτά είναι τα υλικά μας όλα. Και θα ξεκινήσουμε κόβοντας όλα τα χόρτα. Για να μπορέσουμε να τα ζεματίσουμε. Κόβουμε λοιπόν τα μυρόνια. Το μεταφέρουμε σε ένα μπολ μεγάλο. Τις καυκαλίθρες. Μεταφέρουμε και αυτά. Κόβουμε και το μάραθο. Το μάραθο το βρήκα, όπως και τα άλλα, βρήκα στη Λαϊκή. Ωραία. Μοσχομυρίζει. Μοσχοβολάει. Και το κρεμμύδι μας.
έτοιμο και αυτό. Μεταφέρω, τα βάζω με τα υπόλοιπα. Μέσα στα χόρτα μας λοιπόν προσθέτουμε ένα κουταλάκι του γλυκού. Βάζω 2 γιατί αυτό που έχω, σας έχω πει πολλές φορές, είναι το μισό, να μην σας μπερδεύει. Ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και τα ανακατεύω και αρχίζω και τα ζεματάω με τα χέρια, τα σφίγγω για να μαραθούν τα χόρτα μας. Μόλις θα μαραθούν, δηλαδή θα χάσουν τον όγκο τους, τρίβουμε καλά μεταξύ τους, δηλαδή με τα δάχτυλα. Ξέρετε πώς θα το κάνετε. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχουν χάσει τον όγκο, έχουν μαραθεί, στο χέρι βλέπετε πώς είναι, έχουν βγάλει λίγο το ζωμό τους. Μέσα σε μπολ που θα φτιάξουμε το χυλό μας, το μείγμα μας, βάζω τη φέτα και τη σπάω με πυρούνι. Ετοιμάσαμε λοιπόν το τυρί μας. Με αυτό το τρόπο. Σπάμε μέσα 4 αυγά. Βάζουμε μέσα λίγο μαύρο πιπέρι και τα δουλεύουμε. Να διαλυθούν τα αυγά μας. Αφού το έχουμε δουλέψει, βάζουμε όλα τα χόρτα μας μέσα. Αχ, τι ωραίο άρωμα είναι. Τέλειο. Αφού βάλαμε τα χόρτα μέσα, τα ανακατεύουμε για να συνδεθούν τα υλικά μας, αυγά με φέτα και τα χόρτα.
Λοιπόν, και αυτό το στάδιο είναι εντάξει και αρχίζουμε και προσθέτουμε κουτάλι το αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Εδώ έχω συνολικά 6 κουταλιές της σούπας. Δεν ξέρω αν θα μου πάρει όλο. Θα δούμε. Έβαλα ένα κουτάλι, το ανακατεύω. Βάζω το δεύτερο. Βάζω το τρίτο. Το τέταρτο είναι αυτό. Θα μου πάρει όλο, άρα 6 κουταλιές της σούπας, συνολικά. Ανακατεύουμε καλά, να έχει υγρανθεί όλο το αλεύρι. Ωραία, το ελέγχουμε. Ελέγχουμε επίσης το αλάτι αυτή τη στιγμή αφού βάλαμε το αλεύρι, όχι νωρίτερα. Και δεν θα προσθέσω τίποτα. Είναι έτοιμο. Και το μόνο που μας μένει να κάνουμε είναι να το στιγανίσουμε, επίσης να σας δείξω και ψητούς στο φούρνο, γιατί πολλές κυρίες με ρωτάνε για το αν γίνεται να τους κάνουμε στο φούρνο, θα σας δείξω και αυτό το στάδιο. Λοιπόν, βάζω ένα ευρύχωρο τηγάνι, ελαιόλαδο, και περιμένουμε να ζεσταθεί. Έχω ανάψει το φούρνο στους 200 βαθμούς στις αντιστάσεις και παίρνουμε οποιοδήποτε ταψάκι ή σκεύος αν έχετε. Βάζω αντικολλητικό χαρτί, το έχω τσαλακώσει για να κάθεται καλά, να μην με ταλαιπωρήσει, και με μία μεζούρα βάζω μερικά μέσα στο ταψί. Τα πατικώνω λίγο. Τα μαζεύω έτσι, τα φτιάχνω λίγο πιο ωραία και ό,τι είναι στις άκρες τα βάζω λιγάκι πιο κοντά
για να μην εξέχουν πολύ, να μην καούν και μπαίνουν στο φούρνο για πρώτη δόση, δηλαδή για 30 με 35 λεπτά. Βάζω στο φούρνο για 35 λεπτά. Το λάδι μας έχει ζεσταθεί, έχει καεί. Βάζω μέσα τους κεφτέδες μας. Από 2-3 λεπτά από κάθε μεριά. Όπως τηγανίζουμε όλους τους κεφτέδες, εκτός από κεφτέδες από κιμά που θέλουν λίγο παραπάνω. Καλά, δεν μπορώ να περιγράψω τη μυρωδιά. Μακάρι να ήσασταν εδώ, να το μυρίζατε. Αλλά αν θα το φτιάξετε σπίτι, θα καταλάβετε και εσείς θα ευχαριστηθείτε όπως ευχαριστιέμαι και εγώ. Λοιπόν, τα φτιάχνω λίγο από πάνω. Αυτό το έκανα λίγο μεγάλο, γιατί μου ξέφυγε. Δεν πειράζει. Γι' αυτό τα χειροποίητα είναι πάντα πιο ωραία, γιατί είναι από καρδιάς. Λοιπόν, ελάτε να το ελέγξουμε. Ναι, το γυρνάμε. Από το 9 που είναι maximum στην εστία μου, είναι τώρα στο 8. Εσείς ξέρετε τη κουζίνα τη δική σας. Βλέπετε τι ωραία χρώματα μας βγάζει. Εκπληκτικά. Και 2-3 λεπτά και από την άλλη μεριά. Μάσουμε ωστόσο ένα πιάτο με χαρτί κουζίνας. Ελέγχουμε. Θα τα αφήσουμε λιγάκι ακόμα. Για να τα βγάλουμε, βλέπετε. Κατεβάζω λίγο τη φωτιά. Συμπληρώνω λίγο λάδι. Για να το κατεβάσω λίγο τη θερμοκρασία. Και βάζω τη δεύτερη δόση. Τη συσιώνω λίγο, με αυτόν τον τρόπο. Και περιμένουμε να ψηθεί από τη μία μεριά. Λοιπόν, γυρνάμε. Απίστευτο άρωμα, απίστευτο, απίστευτο. Και καυκαλίφρες μυρίζουν, και μυρώνια, και μάραθος. Δηλαδή, πόσο πλούσια είναι η ελληνική γη.
πόσο πλούσια είναι η μεσογειακή κουζίνα. Άλλα 2-3 λεπτά. Είναι έτοιμα και αυτά. Κλείνω τη φωτιά. Έχουν περάσει λοιπόν 30 λεπτά που βάλαμε τους χορτοκεφτέδες μας μέσα στο φούρνο, στους 200 βαθμούς στο προθερμασμένο φούρνο. Τώρα, κατεβάζω στους 160 και βάζω αέρα για 10 λεπτά. Λοιπόν, έχουν περάσει 10 λεπτά, κλείνουμε το φούρνο και βγάζουμε τους κεφτέδες μας. Ωραία, πήρανε ωραίο χρώμα. Θα δούμε αν έχουν ψηθεί και από κάτω. Δεν έχουν κολλήσει, βλέπετε ότι τα βγάζω με ευκολία. Έχουν ψηθεί και από κάτω. Ξεκολλάνε αμέσως. Ορίστε. Λοιπόν, και γίνανε και στο φούρνο. Συνεπώς γίνονται και στο φούρνο με την ίδια συνταγή. Και ήρθε η ώρα να το δοκιμάσουμε. Αλλά πριν το δοκιμάσω θα κόψω το ένα, μάλλον θα το σπάσω, θα σας φέρω κοντά να το δείτε πώς είναι. Λοιπόν, και επίσης θα σας δείξω και πώς είναι ο κεφτές που είναι από το φούρνο. Ξεκινάω λοιπόν με το κεφτέ που είναι από τηγάνι, δηλαδή τηγανιτός. Θα το σπάσω. Λοιπόν, και φέρνω κοντά στην κάμερα για να το δείτε. Καλά. Δείτε πώς είναι. Υπερισχύει, εννοείται, υπερισχύουν δηλαδή τα χόρτα φαίνονται πολύ πιο έντονα από όλα τα υπόλοιπα υλικά. Βλέπετε πώς είναι. Και παίρνω και αυτό που είναι από το φούρνο. Θα το σπάσω και αυτό με τα χέρια, βλέπετε. Δεν έχει καμία διαφορά, απλά επειδή αυτό ήταν περισσότερο στο φούρνο, δηλαδή το ψήναμε σχεδόν 40 λεπτά, έτσι. Δείτε το, είναι εξίσου αφράτη, όμως τα χόρτα έχουν λίγο αλλάξει το χρώμα, δεν είναι τόσο ζωντανό πράσινο, έτσι, δείτε το. Και πάμε να το δοκιμάσω τώρα. Λοιπόν, εννοείται ότι ή θα το σερβίρετε με γιαούρτι σκέτο ή με τζατζίκι. Εγώ έχω φτιάξει τζατζίκι για τσικνοπέμπτη. Είχε μείνει λίγο και το είχα στο ψυγείο, οπότε ευκαιρία είναι. Λοιπόν, κόβω. Τι αεροπλάνο μου λέτε, τι πύραυλο μου λέτε τώρα. Κορίτσι ο Μπάρκουλης. Απίστευτο. Απίστευτα νόστιμη, εύγευστη, δηλαδή νιώθεις την κάθε γεύση από κάθε χόρτο, ας πούμε, νιώθω τα πάντα. Λοιπόν, αφράτη. Και πάμε να δοκιμάσουμε τώρα αυτό που είναι ψητό στο φούρνο.
να δούμε τη διαφορά. Για μένα προσωπικά, αυτός που είναι τηγανιτός εννοείται ότι είναι πολύ πιο νόστιμος. Ωστόσο, ψητός δεν έχει να ζηλέψει τίποτα και είναι πιο υγιεινός φυσικά, αν δεν θέλετε να... Αυτός ήταν ο λόγος που σας έδειξα κιόλας, γιατί ρωτάνε πολλές κυρίες ότι αν γίνεται να το φτιάχνουμε στο φούρνο. Φυσικά γίνεται να το φτιάχνουμε και στο φούρνο. Θα μπορούσαμε να του δώσουμε περισσότερο χρώμα εάν θα το είχαμε περάσει με ένα πινελάκι λίγο λάδι από πάνω για να κάψει λίγο το λάδι, να του δώσει λιγάκι πιο χρυσαφή χρώμα, αλλά νομίζω ότι και έτσι μια χαρά είναι. Λοιπόν, καταπληκτική συνταγή, συνιστώ, πάω να το κάνω άλλη μία δόση. Λοιπόν, το κορίτσι εδώ, να τραβήξω λίγο εκεί, δεν κάνει να τρώει χόρτα. Έλα να σε δουν κορίτσι, ανέβα, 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 έλα, θα σκέφτεσαι πολλή ώρα, έλα, ανέβα, ανέβα, έλα, μπράβο, μπράβο. Ένα μικρό κομματάκι θα σου, όχι, δεν θα πας εκεί, ένα μικρό, αυτό το ψητό, όχι τηγανιτό. Εδώ είναι. Ωραίο είναι. Μπράβο, λοιπόν, κατεβαίνεις τώρα. Μπράβο, καλό κορίτσι, κατέβα. Λοιπόν, βλέπετε ότι... Άντε, γεια. Ότι δεν φωνάζει αν της λες ανέβα, όταν την παίρνεις αγκαλιά χωρίς να το θέλει. Μας παίζει τη δύσκολη. Λοιπόν, εδώ τελειώνουμε. Μία καταπληκτική συνταγή πιστεύω. Έχουμε λίγο χρόνο μέχρι τη Σαρακοστή να κάνουμε ένα τέτοιο παιχνίδι με τη συγκεκριμένη συνταγή που έχει και αυγά, έχει και τυρί. Λοιπόν, για τελευταία φορά πριν μπούμε στην Σαρακοστή, μπορείτε να το επιτρέψετε στον εαυτό σας. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, το κορίτσι, τη Λίζα, τη Μουρλίζα, τη Στάρλετ, Πελοπίδα, Κοτέτσι και ο Οπερατέρ, και σας εύχομαι καλή εβδομάδα με υγεία. Ελπίζομαι ότι θα αποχωρήσει σιγά σιγά το κρύο και σας φιλώ όλους. Γεια σας.